μια καινούργια γενιά τεχνητών για λίμνες, ποτάμια αλλά και πολύ ρηχά μέρη στη θάλασσα είναι αυτά τα μαλακά σιλικονούχα. Έχουν δύο αγκίστρια, ουρά, στην ουσία popper, και είναι κατασκευασμένα ώστε να μπορείς να τραβήξεις σε πολύ ρηχά νερά ή μέσα σε χόρτα που είναι στις λίμνες για γουλιανούς και μεγάλα γρυβάδια, χωρίς να κινδυνεύει να σκαλώσει. Όταν το τρώει το ψάρι, αυτόματα ζουλιέται και φαίνονται τα αγκίστρια για να καρφώσει. Κάνοντας διακεχωμένα τινάγματα, η ουρά του ανοιγοκλίνει και του δίνει ζωντανή, και του δίνει κίνηση. Και το επόμενο είναι αυτό το ποντίκι, το οποίο γλιστράει επάνω στο νερό σε πολύ ρηχά νερά. Το αγκίστρι του είναι και αυτό προστατευμένο από τη μαλακιά σιλικόνη και βγαίνει μόνο όταν δαγκώσει κάποιος με δύναμη, και ταυτόχρονα έχει και χοροϊδευτάρι ασχρυσό για να δημιουργεί κίνηση στο νερό. Είναι τεχνητά δολώματα τα οποία έχουν δοκιμαστεί πολύ σε όλη την Ευρώπη και οι επιτυχίες του ήταν μεγάλες.